Και σήμερα θα παίξουμε στα Ambil Guys. Ελπίζω να πάρω σήμερα τα gems. Για να μην προσλετήσω το special, ούτε καν. Εδώ θα κάνουμε μερικά σπινάκια. Όχι πάλι το ένα. Πάμε για ένα ακόμα. Πάμε. Το έχω. Πάμε. Ναι, μη σχολιάσω την διαφήμιση που είδα. Το θέλω. Εδώ εντάξει, κάτι παρατήρησα ότι το special κάνει 5% ενώ το legendary 1. Για ποιο λόγο? Τέλος πάντων. Να σας δείξω μια τα legendary μου. Αυτό εντωμεταξύ το ότι είχα από τα free spins ρε. Τόσο τυχερός. Εγώ θα πάω να παίξω με το ninja. Κάτσε πότε ανοίγω. Εντάξει τώρα στο PlayStation μου εμένα έχω βάλει να παίζει. Αλλά ούτε που βλέπω. Βλέπει ο φίλος μου. Πάμε. Αλλά απορώ πότε απλά θέλω να πάμε 100 εγγραφές και μετά πάει λέγοντας 200-300. Πρώτα θέλω 100 και θα σας ευχαριστήσω. Και μπορεί να κάνω και giveaway. Μπορεί. Δεν ξέρω. Τώρα μου πεις γιατί δεν έκανα το κόλπο. Ο διάβολος με την πριγκίπισσα έχασαν. Και όλοι. Ναι, ο Κολοκύθας έχασε. Το κορίτσι Super Heroes πρέπει να χάσει. Άντε. Ναι. Αν είχα την κλωτσιά ή την μπουνιά, θα τους είχα σκάσει κάτι μπουνίδια. Λαγκάρω. Έχασε το κορίτσι Super Heroes. Το είδατε. Κολόγατο. Μη πας γρήγορα. Σιφιαρόπ. Κατά λάθος σε έκανα. Ρε από πού θα έρθουν. Ναι. Να μην καώ. Έχω χάσει εδώ πέρα, είμαι τέρμα κακός. Δεν είμαι καλός. Έχω χάσει. Και κάποιος έτσι. Σας το είπα. Έλα. Πάμε παιδιά. Πάμε άλλο ένα.
Παιδιά, αν θέλετε, πείτε μου στα σχόλια πώς να ανοίξω live. Δεν ξέρω. Πάω στο live και δεν με αφήνει. Πείτε μου λίγο στα σχόλια τι πρέπει να κάνω για το live. Τους αφήνω λίγο να πάνε μπροστά. Ωραία. Ναι, ξέχασα ότι έχω και Dave. Δεν έπρεπε να πάμε. Καλά, μη με θεωρείτε νουμπά. Στο σούπερ με άγχωσε. Με κλωτσιά έπεσα εγώ. Το special έχασε, νίκησε. Ρε φίλε, δεν είναι σπάνιο να το δεις το special. Δεν είναι και τόσο σπάνιο. Το πω αυτό. Ρε φίλε, γιατί πρέπει να είμαι τόσο κολόφαρτος να μην μου τύχουν race. Καλά, γιατί το είπα στο τελικό θα μου τύχει race. Φύγε. Φύγε. Η αγκαλιά είναι τέρμας. Τώρα τι είδα. Σ' αγάπησα, μ' αφήσες. Το δείτε αυτό το emoji, πατήστε το. Για να είστε και εσείς στο team. Μπράβο ρε ηρωίδα. Έπαιζεσαι το. Θέλω block dash, έχω 3 με 4 μήνες να το τύχω, δεν κάνω πλάκα. Ρε φίλε, το ξέρω ότι θα μου τύχει race. Έχω χάσει, σε αυτό είναι ότι χειρότερο. Αλλά το καλό είναι ότι είμαι σε καλή θέση. Τις κλωτσιές μέσα. Τώρα έχω χάσει γιατί μου πάτησε κλωτσιά. Το βλέπετε τι κάνει. Έχασα. Πάμε παιδιά. Η τύχη νομίζω ότι είναι μαζί μου. Αν μου τύχει legendary, τύχη μου ένα legendary να γουστάρουμε. Τον έχω. Όχι, έχω έναν άλλον. Μ' αρέσει να συγκλίνω. Εντάξει παιδιά, δείτε πόσα λίγα skins έχω. Δείτε λίγο. Τι είναι αυτά. Και δείτε πόσα μου λείπουν. Εγώ αυτόν θέλω. Τον θέλω πάρα πολύ. Δείτε πόσα μου λείπουν. Παιδιά, ξέρετε τι. Κάτσε, θα παίξω κάτι άλλο. Θα παίξω... Τι να παίξω. Παίξω μπάσκετ. Εδώ ένα pack να ανοίξουμε.
Αυτός είναι πολύ καλός. Αλλά δείτε παιδιά, ομάδα. Ο 27 μου. Τώρα παιδιά. Τι μου δώσε λέει. Και πάλι παιδιά δεν βοήθησε τίποτα. Δείτε παιδιά πόσα έχω. Είμαι τρίτος. Παιδιά, ελπίζω να νικήσω. Τι είναι αυτά. Τι είναι άχρηστες κάρτες είναι, το ξέρετε. Αν αρχίζαμε με γκολάκι. Το βάλε καρφωτό, το βάλε. Πάρτα. Πάρτα. Τάου. Πάρτα. Πω. Τα πω. Τι τους έχω κάνει ρε. Τι τον έχω κάνει βασικά. Τι είχα την μπάλα. Πάντως σε μένα να γινόταν. Πάρ' τα μπίπ μου. Πάρ' τα. Πάσα. Τάου. Το βάλα. Όχι. Πάου. Το βάλα. 12. 12-2.
Ή σου παγώ να σουτάρεις. Ω, κάνει ριλουέτα. Πάρτα. Α! Το βάλε καρφό, τόσο βλάκας. Οκτώ points με αυτό. Φάουλ. Τι. Για μένα ήταν το φάουλ. Πάρτα. Μαρκάρτε με, δεν ξέρετε ρε να παίζετε. Νίκησα. Είναι πάνω τον Δέστη. Ήρεμος. Golden. What? Golden. What? 72 δεν με νοιάζει ρε. What? Την αυτά ρε. Νέος παίκτης, Μουφ, νέος παίκτης. Τι είναι αυτά. Οι χρυσές κάρτες είναι ό,τι καλύτερο. Τι. Και φυσικά θα τον κάνω equipped. Τι λες ρε να μην τον κάνω. Τι λέει. Εδώ θα τον βάλω. Πω. Μουφ πακ από εδώ. Άντε. Έχω. Πάμε παιδιά. Πάμε ρε, δεν με νοιάζει. Τον 43, 155, και 10 level. Έχασα παιδιά. Sorry αλλά έχασα. Και φυσικά πως έχασα 36. Μπρο, αλλά εγώ έχω move κάρτα. Δεν σημαίνει επειδή αυτός έχει 36 άρις. Εγώ έχω move κάρτα όμως. Αν έμπαινε αυτό θα ήμουν ό,τι καλύτερο μπρο.
Το ήταν πετσόκομα. Το πω αυτό. Ρε, τι κάνεις τριουλέτα μωρή. Τι μου. Να έπαιρνε αυτό. Έδιωξα. Εδώ μπρο. Chill. Το μέτρησα. Τελευταίο δευτερόλεπτο. Η epic κάρτα μου τι τους κάνει ρε. Έδιωξα. Και τσόγου κάνει ρε. Θα το καράσω εδώ. Ρε τι σας κάνω μωρί. Κοριτσάκι έλα εδώ. Εντάξει. Νικάω πάλι καλά. Σου έχω σπάσει. Σε έχω. Παράτα τα μωρί. Τι σας... Ρε μια καρφωτή θέλω από σένα. Ένα τελευταίο μωρί. Έλα ρε. Αλλά εντάξει νίκησα. Πάλι καλά. Πρώτη νίκησα 10 level άτομο. Α, όχι 7 ήτανε. Εγώ το είδα για 10. Εντάξει, το νίκησα. Σου έκανα... Σε διάλυσα μπρο. Απου! Μπαίνω και σε πιο καλούς. 141. Αλλά εγώ έχω 155. 24 λεπτά βίντεο. Άρα θα κοπεί εδώ το βίντεο παιδιά. Γεια σας.